παιδιά, καλώς ήρθατε στο βιντεάκι μου. Όπως βλέπετε, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Και σας παρακαλώ κάντε like, subscribe και θα σας δώσω βίντεο. Ωραία παιδιά, ξέχασα να βγάλω βίντεο, ναι. Και πήρα όλα αυτά τα πράγματα. Και τώρα χρειάζομαι άλλο ένα iron για να... Ναι, τώρα μπορώ να πάρω diamonds, μόλις τα κάνω smelt. Γι' αυτό θα πάρουμε και cobblestone, γιατί θα το χρειαστούμε. Και μετά πάμε να βρούμε διαμάντια. Ωραία παιδιά, όπως βλέπετε κάνω smelt το iron και μέχρι να τελειώσει θα το έχω κόψει το βίντεο. Γι' αυτό... Ωραία παιδιά, χρειάζομαι λίγο ξύλο επειδή δεν έχω αρκετά. Και ναι, θα πάρουμε αυτά, γιατί δεν τα χρειαζόμαστε άλλα, μόνο pickaxe χρειαζόμαστε και ένα shield. Γι' αυτό πάμε να πάρουμε λίγο ξύλο και φτιάχνουμε το iron pickaxe και πάμε να βρούμε μια σπηλιά. Πάμε εδώ πέρα που έχει ένα δέντρο. Το μόνο δέντρο εδώ πέρα. Ωραία. Βάζουμε το craft table. Και έχουμε το iron pickaxe. Χρειαζόμαστε λίγα ξύλα. Και πάμε. Φτιάξω και μια σπίδα, γιατί θα τη χρειαστούμε να πεθάνω. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε. Δύο γελάδες. Μέχρι να βρούμε μια σπηλιά θα το κόψω για λίγο. Αυτό... Ωραία παιδιά, όπως βλέπετε βρήκα μια σπηλιά. Γι' αυτό θα πάμε εδώ κάτω και θα βρούμε iron. Πάρω και αυτό. Μπορώ να φτιάξω armor. Ωραία, πάμε σιγά σιγά γιατί θέλω να φάω damage. Ωραία, ας κάψουμε λίγο. Φτιάξω και μερικά τόρτσες. Φτιάξω τώρα. Ας κάψουμε μέχρι το deep slate. Deep slate. Τόσο νωρίς. Ωραία, πάμε. Μια σπηλιά θέλω. Οπα. Σπηλιά. Πάμε αυτό. Βλέπω λάπες εκεί πέρα. Τίποτα εδώ. Όχι. Πάμε εδώ κάτω. Πού να πάω, δεξιά, αριστερά. Πάω εδώ μία εδώ. Διαμάντια! Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Σας ευχαριστώ που το είδατε και γεια σας.